5 κι άλλο ένα στον κατάλογο. Το πανηγυρίζω με τον τρόπο τον ανάλογο. Δίνω στην υγειά σου και στα κόκκινα σου χρώματα. Για όλο το λιμάνι και τα πιο λαϊκά τα στρώματα. Κόκκινα τα χείλη της όπως η φανέλα μου. Ολυμπιακός θέλω να είναι και η κοπέλα μου. Να επικοινωνούμε και οι δυο σε άλλο επίπεδο. Και τις Κυριακές να πηγαίνουμε στο γήπεδο. Να φωνάζει φίλος και να ξέρει τα συνθήματα. Να με τρυφερεί με ερυθρόλευκα αισθήματα. Να με ξεσηκώνει με κολπάκια και με μπρίο. Όπως το λιμάνι 6 χρόνια κάνω ζύο. Δεν με νοιάζουν ζώδια, ούτε οροσκόπια. Ούτε αν είναι ξένοι, ούτε αν είναι τόπια. Δεν με νοιάζει αν είναι Λέων, Δίδυμος ή Ταύρος. Το μόνο που με νοιάζει και που θέλω να είναι γάβρος. Είναι Ολυμπιακός, κάνε μου τη χάρη. Να είμαστε αγάπη μου το τέλειο ζευγάρι. Μη μου γίνεις βαζελός, ούτε κανουμάκι. Έλα στο πρωταθλητή, στο Καραϊσκάκι. Έχω αρρωστήσει όπως φυθύρα η 7, είσαι το κάτι άλλο. Ντυμένη στα ερυθρόλευκα, τριάστερο μωρό μου, όσα είχε και η φανέλα. 30 χρόνια τώρα μου προσφέρει μόνο τρέλα. Το πρώτο ραντεβού μέσα στο Καραϊσκάκι. Χάρες μονάχα έζησα σαν του Ανατολάκη. Κάτω στο λιμάνι γεμάτο προσφυγιά. Σε γνώρισα καρδιά μου και έχω πάθει τη ζημιά. Γάβρος μια ζωή, είμαστε αληθινοί. Για τους νεκρούς μας εξενός, σεβασμός και τιμή. Θρύλε μου τρελαίνομαι, σου λέω με μανία. Η αγάπη μου για σένα είναι του ρήπο η μαγεία. Σαν έφηβο σε κέρδισα και φλέγεται η καρδιά μου. Δάφνος στεφανωμένος, στην κούπα είδα μπροστά μου. Κύπελα και κούπες όσα παίρνω κι άλλα